ολόκληροι θα έχουν αλλάξει 180 μοίρες αντίληψη και γνώση για το τι σημαίνει χριστιανισμός, για το πώς ξεκίνησε, για το πώς δημιουργήθηκε, αλλά και για τα πρώτα στάδια του χριστιανισμού, τα οποία μέχρι σήμερα παρέμεναν ως επιτοπλίστων άγνωστα και πάρα πολλοί κόσμος δεν είχε ιδέα. Επίσης πάρα πολλοί κόσμος απορεί πώς είναι δυνατόν μια τόσο μεγάλη φιγούρα σαν τον Ιησού Χριστό να μην είχε αναφερθεί πουθενά από τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς. Πώς ήταν δυνατόν να συνέβη αυτό το πράγμα? Από τους δε Ρωμαίους, κάθε φορά που αναφέρθηκαν σε αυτόν, έχουν αποδειχθεί πλέον τα αποσπάσματα πως είναι μεταγενέστερες πλαστογραφήσεις και προσθήκες στα βιβλία αυτά, στους παπύρους και γενικότερα. Οπότε, έχοντας απαντήσει σε προηγούμενες εκπομπές εδώ και πάρα πολλές φορές ότι ο Ιησούς Χριστός είναι κατά 99% ένα φανταστικό πρόσωπο, ένα πρόσωπο το οποίο δεν υπήρξε, σήμερα θα επεκταθούμε ακόμα περισσότερο και θα δώσουμε για πρώτη φορά στα ιστορικά, στα θεολογικά, στο πανελλήνιο, πρώτη φορά θα απαντήσουμε τι τελικά ήταν. Όσοι ακολουθήσουν μετά από μένα, το δηλώνω ρητά για να μην παρεξηγηθώ αργότερα, όσοι ακολουθήσουν μετά από μένα και αρχίσουν να αναπαράγουν αυτές τις ιδέες, να ξέρετε ότι με έχουν αντιγράψει, να ξέρετε ότι έχουν δει αυτό το βίντεο και ότι έχουν επηρεαστεί από αυτά τα οποία θα σας αναφέρω εγώ σήμερα. Για ποιο λόγο τα λέω αυτά τόσο αλαζονικά και πέρομε? Δεν είναι ότι δεν τα ξέρουνε, τα ξέρουνε. Πάρα πολλοί ερευνητές τα ξέρουνε και τα ξέρανε. Είχαν αποφασίσει όμως για τους δικούς τους λόγους αυτοί οι άνθρωποι να μην τα αποκαλύψουν. Γι' αυτό θα παρακαλέσω θερμά σε όλους εσάς που έχετε φίλους χριστιανούς να τους αποστείλετε αυτή την εκπομπή για να τους ανοίξετε τα μάτια. Όχι για να τους πάτε κόντρα, όχι για να τους την πούμε, για να τους ανοίξουμε τα μάτια για πρώτη φορά, για να καταλάβουν επιτέλους τι ακριβώς έχει παιχτεί και για ποιο λόγο υπήρχαν τόσα πολλά κενά στην Καινή Διαθήκη, τόσα πολλά ψέματα, τόσες πολλές ασυναρτησίες, τόσες πολλές αντιφάσεις που ο κόσμος δεν μπορούσε να τις εξηγήσει για ποιο λόγο να συμβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα. Σήμερα λοιπόν θα μπορέσουμε για πρώτη φορά να τα απαντήσουμε όλα αυτά. Υπάρχει λοιπόν μια δημοσκόπηση που έβαλα σήμερα, πριν ξεκινήσω να μπαίνω στα πολύ ζεστά θέματα της σημερινής εκπομπής. Τι ήταν κατά τη γνώμη σας ο Ιησούς Χριστός? Τι ήταν? Ήταν ένας σοφός Γαλιλαίος διδάσκαλος? Ήταν ο Υιός του Θεού, ο μοναδικός? Ήταν ένα σύμβολο βαθύτερων νοημάτων? Ή ήταν ένας απλός ξυλουργός ο οποίος θεοποιήθηκε? Για να καταλάβετε, μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 128 άτομα και θα παρακαλέσω να ψηφίσετε όλοι εσείς που θα μπείτε αργότερα στην εκπομπή, αλλά επίσης και όσοι θα την έχετε δει την εκπομπή αργότερα σε δεύτερο χρόνο, αυτό που λέμε κονσέρβα, να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι από όλα αυτά πιστεύετε ότι ήταν ο Ιησούς Χριστός. Αν μπορούσα να επιλέξω ένα από τα 4, θα έλεγα ένα σύμβολο βαθύτερων νοημάτων. Επεξηγώντας στη συνέχεια της εκπομπής, θα καταλάβετε όλοι πάρα πολύ καλά για ποιο λόγο επιλέγω αυτό. Θα επέλεγα λοιπόν νούμερο 1, ένα σύμβολο βαθύτερων νοημάτων. Δεύτερο, θα επέλεγα ένα σοφός Γαλιλαίος διδάσκαλος ως πιθανότητα. Όχι ότι πιστεύω ότι υπήρξε. Τρίτο, ένας ξυλουργός που θεοποιήθηκε. Και τελευταίο φυσικά, εννοείται, ο θετικός είμαι, θα επέλεγα ο Υιός του Θεού. Γιατί πιστεύω ότι όλοι είμαστε παιδιά του Θεού και θα ήταν ιδιαίτερα ρατσιστικό από μέρους του να στείλει στη γη τον μονογενή Υιό του. Δεν υπάρχει κανένας μονογενής Υιός, όπως δεν υπάρχει και καμία μονογενής κόρη. Όλα αυτά είναι αποκοίηματα της φαντασίας του χριστιανισμού, ειδικά του σύγχρονου χριστιανισμού. Τώρα, μέχρι στιγμής το 20% έχει ψηφίσει για μένα σοφά ένας σοφός Γαλιλαίος δάσκαλος, 20-21%. 21% ο Υιός του Θεού, δηλαδή ένας στους 5 Έλληνες,
πιστεύουν ότι υπήρξε όντως ένας άνθρωπος ο οποίος είναι μοναδικός και είναι Υιός του Θεού. Και όλοι οι υπόλοιποι είμαστε σκουπίδια, σκατά. 31% ένα σύμβολο βαθύτερων νοημάτων που ψηφίζω και εγώ και θα καταλάβετε σήμερα μετά από αυτήν την εκπομπή ότι έτσι ακριβώς είναι, και ένα 26% επίσης πολύ έξυπνο λέει ένας ξυλουργός που θεοποιήθηκε. Πάλι καλά, πάλι είμαστε μέσα, θα μπορούσαμε να πούμε. Τουλάχιστον είναι πολύ καλύτερη από την δεύτερη επιλογή. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, σιγά σιγά να μπαίνουμε στο κυριότερο μέρος αυτής της εκπομπής. Πριν ξεκινήσω φυσικά, όπως σας είπα και πριν, να θυμηθείτε οπωσδήποτε να κάνετε like στην εκπομπή, να την κοινοποιήσετε. Όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, να κάνετε εγγραφή, γιατί θα ακολουθήσουν κι άλλες χειροβομβίδες σαν και τη σημερινή, δεν θα είναι μοναδική. Έχουμε πει πάρα πολλά πράγματα μέχρι στιγμής για τον χριστιανισμό, έχουμε ξεσκεπάσει πάρα πολλή αντιγραφή, ειδικά σε σχέση με την αρχαία ελληνική μυθολογία, και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε αυτό και στο μέλλον. Γι' αυτό όσοι από εσάς θέλετε να ακούτε τέτοιες εκπομπές, κάντε εγγραφή στο κανάλι. Λοιπόν, πάμε να πούμε. Θυμάστε την ανακάλυψη που έγινε στο Göbekli Tepe στην Τουρκία και στο Καραχάν Τεπέ? Ωραία. Τι μας λένε μεταμανίας οι αρχαιολόγοι? 11.800 π.Χ. Θα καταλάβετε αμέσως που το πάω. Κάποια στιγμή είχα μια κουβέντα με την Firefly Earth από το κανάλι, την Ηλιάνα μας, και μου είπε πώς τον κόβεις ρε εσύ τον Χάνκοκ, τον Γκράχαμ Χάνκοκ. Και της λέω πάρα πολύ καλός, πηγαίνει κόντρα στην επίσημη αρχαιολογία, στην επίσημη ιστορία και όλα αυτά. Κόντρα πηγαίνω κι εγώ, έτσι, με πολλά μου βίντεο. Όμως κάτι είχε αρχίσει να μην μου αρέσει. Ιδιαίτερα όταν ανακάλυψα ότι υπάρχουν πάρα πολλές συγγένειες ανάμεσα στο Καραχάν Τεπέ και τα νησιά του Πάσχα, καμία σχέση, και όμως έχουν, με το Καραχάν Τεπέ και τη φαλολατρία τόσο στην περιοχή της Μεσοποταμίας όσο και τις αρχαίες ελληνικές αποικίες της Ιωνίας και της Ελλάδας. Οπότε άρχισα να καταλαβαίνω πως κάτι δεν πήγαινε καθόλου μα καθόλου καλά. Κάποιοι προσπαθούν με το έτσι θέλω αυτά τα πάρα πολύ τεράστια monuments, γιατί πρόκειται για monuments, για μνημεία, τα οποία έχουν απαγορευμένη αρχαιολογία και απαγορευμένη ιστορία μέσα τους, προσπαθούν με το έτσι θέλω να τα στείλουν πίσω στο 10.000 π.Χ. Και αν δεν είναι από τότε και είναι πολύ πιο κοντά στην εποχή μας και οι χρονομετρήσεις που έχουν κάνει και οι χρονολογήσεις με άνθρακα 14 είναι όλες ψεύτικες και λανθασμένες και οδηγούν σε πολύ εσφαλμένα συμπεράσματα και είναι πολύ πιο πρόσφατα, ωραία. Αν υποθέσουμε ότι είναι πολύ πιο πρόσφατα, βλέπουμε ότι υπάρχει ένα τυπικό φαλολατρίας. Πολύ ωραία. Η φαλολατρία όμως συνδέεται με κάτι άλλο, το οποίο δεν το έχει καταλάβει κανείς. Θα ήθελα να μην κάνετε σήμερα καμία ερώτηση, τουλάχιστον προς το παρόν, γιατί δεν θα μπορώ να απαντήσω. Η σημερινή εκπομπή είναι πάρα πολύ σημαντική, πάρα πολύ σοβαρή. Συγκεντρωθείτε για να καταλάβετε αυτά τα οποία θα σας μεταφέρω, γιατί ξέρω ότι ο κόσμος θέλει να γράψει, θέλει να ακουστεί, αλλά κάντε λίγη υπομονή να πω 10 πράγματα και μετά μου γράφετε ό,τι θέλετε. Εντάξει, λοιπόν, ακούστε. Φαλολατρία και μανιταρολατρία. Θα καταλάβετε στο τέλος της εκπομπής πώς σχετίζονται όλα αυτά με τις απαρχές του χριστιανισμού. Επίσης, να σας πω και το άλλο, ότι έχω πολύ σοβαρές υπόνοιες ότι όταν ξεκίνησε ο χριστιανισμός, στις αρχές του πρέπει να υπήρξε ένας πολύ μεγάλος εμφύλιος. Αυτός ο εμφύλιος που σήμερα μας έχει περάσει ως αιρέσεις, πόλεμος με τις αιρέσεις του χριστιανισμού, πρέπει να είχε σχέση με τις πρώτες πραγματικές μορφές του χριστιανισμού. Προσέξτε, με τις πρώτες πραγματικές μορφές του χριστιανισμού κόντρα στο κατεστημένο που επικράτησε σήμερα. Θα το πω και στη συνέχεια της εκπομπής, αλλά έχει σημασία να συγκρατήσετε αυτή την πληροφορία για το μέλλον. Ότι δηλαδή τι, έγινε ένας εμφύλιος στις αρχές του χριστιανισμού, όπου υπήρχε η μανιταρολατρία και στη συνέχεια
οι υπόλοιποι οι οποίοι αντικατέστησαν αυτήν τη λατρεία με το πρόσωπο που λέγεται σήμερα Ιησούς Χριστός και εξαφάνισαν τους πρώτους. Πάμε όμως να μπούμε σήμερα στην πιο βαθύτερη ανάλυση για να καταλάβετε αυτό που θέλω να σας μεταφέρω στη συνέχεια, ότι ο Ιησούς Χριστός ήταν δηλαδή τι? Κάντε λίγη υπομονή, μείνετε μαζί μου και σε λίγα λεπτά θα σας έχω λύσει όλες τις απορίες. Και οποιαδήποτε απορία έχετε μου την γράφετε μετά κάτω στα σχόλια, θα προσπαθήσω να απαντήσω σε όλους από εσάς. Και φυσικά περιμένω τα δικά σας σχόλια. Λοιπόν, ακούστε, έχουμε και λέμε, ξεκινάμε. Νούμερο 1. Το παρεκκλήσι Ρόσλιν είναι ένα παρεκκλήσι του 15ου αιώνα που έγινε παγκοσμίως γνωστό μετά από το βιβλίο του Dan Brown, ο κώδικας Da Vinci, για το ιερό δισκοπότηρο. Φαντάζομαι το ξέρετε όλοι αυτό. Όταν δύο ερευνητές, οι Jerry και Julie Brown, επισκέφτηκαν αυτό το παρεκκλήσι, υπήρχαν περισσότερα από 100 αγαλματίδια που λέγονται πράσινοι άνδρες, τους οποίους δεν μπορούσαν φυσικά να αποφύγουν στον χώρο, μιας και ήταν παντού. Τα κλίματα, διονυσιακό αυτό, άλλη αντιγραφή. Τα κλίματα που φυτρώνουν από το στόμα τους αυτών των αγαλματιδίων συμβολίζουν την ανάπτυξη της φύσης και τη γονιμότητα. Σημειώσατε τη λέξη γονιμότητα. Αλλά όταν έγιραν τη φωτογραφία, οι επιστήμονες ανάποδα, θα σας τα δείξω όλα σε επόμενες εκπομπές, βρήκαν ένα μανιτάρι αμανίτα σμιλεμένο ανάποδα στο μέτωπό τους, δηλαδή εδώ. Όπως ακριβώς σας το ζωγραφίζει τώρα ο θετικός. Εδώ. Κλακ. Έτσι. Με τη μόνη διαφορά πως ήταν σμιλεμένο, να είστε καλά για τις καρδιές σας, με τη μόνη διαφορά πως ήταν σμιλεμένο ανάποδα. Εντάξει, δηλαδή έτσι. Ένα αυτό. Δεύτερο. Το παρεκκλήσι Πλανκουρό στο Μερινί της Γαλλίας χτίστηκε γύρω στον 12ο αιώνα. Έτσι μας λένε. Προσέξτε. Έτσι μας λένε. Επίσης, όπου λένε ότι ήταν της Καθολικής Εκκλησίας, θέλω να βαστάτε μικρό καλάθι. Μήπως και ήτανε των άλλων χριστιανών που λάτρευαν κάτι διαφορετικό. Είμαστε ok? Ωραία. Είχε μία τοιχογραφία του Αδάμ και της Εύας, παρακαλώ, ακούστε, γύρω από ένα μανιτάρι αμανίτα μουσκάρια και τον εαυτό τους καλυμμένο με καπάκια μανιταριών και όχι με φύλλα σικιάς. Σε αυτό, όσον αφορά τον μύθο της Εδέμ, θα τα πω φυσικά και στη συνέχεια, αλλά όπως καταλαβαίνετε, το ιερό αυτό απαγορευμένο φρούτο, ο καρπός, που μας είπαν ότι έφαγαν δήθεν οι πρωτόπλαστοι, δεν πρέπει να ήτανε μήλο. Το μήλο μας το δώσανε στο τραπέζι αργότερα η Εκκλησία για να ασχοληθούμε με το μήλο και για να μην ασχοληθούμε με κάτι άλλο το οποίο κρύβεται πίσω από το μήλο. Γιατί ο απαγορευμένος αυτός καρπός της γνώσης δεν μπορεί να είναι το μήλο, καθώς το μήλο δεν συνδέθηκε ποτέ και πουθενά με απαγορευμένη γνώση. Υπάρχει όμως κάτι άλλο, τα λεγόμενα ενθεογόνα, θα τα δούμε όλα στη συνέχεια, μείνετε μαζί μου, τα οποία όντως μπορούσαν να σε οδηγήσουν σε μια εμπειρία με τον Θεό και μπορούσαν όντως να σε στείλουν, σε εισαγωγικά, στην βασιλεία των ουρανών. Όλα αυτά φυσικά θα τα δούμε στη συνέχεια, γιατί έχουμε κι άλλα. Η εκκλησία του Σεντ Μάρτιν ντε Βικ ή Σαν Μαρτίν ντε Βικ στην κεντρική Γαλλία. Βλέπετε, όλα είναι κατά εκεί μεριά. Εντυπωσιακό. Δύση. Στην κεντρική Γαλλία είχε μία τοιχογραφία που απεικόνιζε την είσοδο του Χριστού στην Ιερουσαλήμ. Στην τοιχογραφία υπάρχουν 5 μανιτάρια ψιλοκυβίνης, είναι το σημερινό ψιλοσάιμπιν, πάνω από τα κεφάλια της νεολαίας που υποδέχονται τον Χριστό. Όποιος δεν με πιστεύει, μπορείτε κάλλιστα να γυρίσετε το βίντεο πίσω και στη συνέχεια, πληκτρολογώντας τις εκκλησίες που σας λέω, να δείτε μόνοι σας τις φυσικές αποδείξεις για αυτά που σας λέω σήμερα. Πριν συνεχίσω, όπως είπα και πριν, είμαστε μέσα 455
Κάντε like για να μπορέσει ο αλγόριθμος να προωθήσει αυτή την εκπομπή σε πολύ κόσμο και φυσικά κοινοποιήστε την. Συνεχίζουμε. Νούμερο 4. Ο καθεδρικός ναός του Κάντερμπερι, το γνωστό μας, στην Αγγλία, είναι μία από τις πιο διάσημες εκκλησίες. Και όταν οι ερευνητές Brown, που έλεγα πιο πριν, επισκέφτηκαν αυτήν την εκκλησία, αποκάλυψαν μία ακόμα ψυχεδελική ζωγραφική. Φανταστείτε πόσα άλλα υπήρχαν και πόσα άλλα έχουν καταστρέψει και έχουν ρημάξει και δεν αφήνουν με τίποτα να βγει η αλήθεια στη φόρα. Επαναλαμβάνω, πόσες ακόμα εκκλησίες πρέπει να υπήρχαν και στην Ανατολή αλλά και στη Δύση, οι οποίες καταστράφηκαν από τη μανία του μεταγενέστερου παπικού χριστιανισμού. Θα τον ονομάζουμε έτσι παπικός χριστιανισμός, προκειμένου να τον ξεχωρίζουμε από τον αντίπαλό του χριστιανισμό, ο οποίος ήταν ο χριστιανισμός του ιερού μανιταριού. Θα καταλάβετε όλοι στη συνέχεια όταν σας διαβάσω και ένα μικρό απόσπασμα από εδώ πέρα τι ακριβώς έχουν κάνει. Θα δείτε. Ο Χριστός λοιπόν είναι περικυκλωμένος με φυτά στο κάτω μέρος και αυτά τα φυτά δεν είναι κάποια συνηθισμένα φυτά. Στο Κάντερμπερι της Αγγλίας αναφέρομαι στην εκκλησία, στον καθεδρικό ναό, αλλά είναι μανιτάρια, ακούστε, πάλι ψιλοκυβίνης, ψαλοσάιμπιν, συμπεριλαμβανομένου του αμανίτα μουσκάρια, το οποίο είναι το πασίγνωστο μανιτάρι. Ωραία. Μπλε ψιλοκυβίνη και δύο άλλες ποικιλίες πάλι ψιλοκυβίνης. Άρα έχετε αρχίσει σιγά σιγά να μπαίνετε στο νόημα τι ακριβώς μπορεί να συμβαίνει. Φαντάζομαι έξυπνοι άνθρωποι είστε και έχετε αρχίσει να καταλαβαίνετε πού πηγαίνει το πράγμα. Λοιπόν, υπάρχει, και ευχαριστώ πάρα πολύ προκαταβολικά να πω και αυτό, όλους εσάς για τα like σας και ευχαριστώ επίσης όσους από εσάς θα με βρίσετε, γιατί όποιος με βρίζει αποδεικνύει ότι δεν μπορεί να μου την πει και ότι έχω απόλυτο δίκαιο σε αυτά τα οποία λέω εδώ και 3 χρόνια για τον χριστιανισμό. Οπότε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους από εσάς θα με βρίσετε και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους από εσάς θα κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Συνεχίζουμε. Υπάρχει ένας τεράστιος αριθμός θεωριών για τον πραγματικό Ιησού και για το πώς τον έβλεπαν πραγματικά οι πρώτοι πιστοί του, που βλέπετε εγώ τι υποστηρίζω. Ίσως τον έβλεπαν ως Θεό ή ως έναν απλό άνθρωπο, ίσως ένα μείγμα και των δύο, αλλά ίσως, και εδώ είναι αυτό που πιστεύω εγώ, ήταν ένα καθαρό σύμβολο. Τι θα λέγατε όμως για τη θεωρία ότι ο Ιησούς μπορεί να ήταν ένα μαγικό μανιτάρι? Εδώ σας θέλω. Όποιος από εσάς, προκαλώ την εκκλησία, τους επισκόπους σας, τους αρχιμανδρίτες σας, τους ιερείς σας, τους θεολόγους σας, τους πάντες, και δεν μασάω τίποτα. Σας προκαλώ όλους εσάς, τους θεολόγους που με ακούτε σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της Ελλάδας και όχι μόνο, γιατί ξέρω ότι με ακούτε. Δεν θα μπορέσετε με τίποτα να καταρρύψετε το σημερινό μου το βίντεο. Και προσέξτε, το κάνω από το κινητό, δεν μπορώ να δείξω εικόνες, μόνο με τη δύναμη του λόγου θα σας αποδείξω αυτά τα οποία λέω σήμερα. Και όσοι δουν την εκπομπή θα πιστούν 100% ότι ο θετικός σχεδόν πάντα έχει δίκιο. Σήμερα όμως έχω μόνο δίκιο. Πάμε λοιπόν. Ρωτάω ξανά, τι θα λέγατε για τη θεωρία ότι ο Ιησούς Χριστός ήταν απλά ένα σύμβολο για το ιερό μανιτάρι, αμανίτα μουσκάρια? Συγκρατήστε το γέλιο και την ηρωνία σας μερικοί, διότι στη δεκαετία του 1960, διαβάζω, ο αξιοσέβαστος αρχαιολόγος και ανασκαφέας των χειρογράφων της Νεκράς Θάλασσας, που με τόση μανία και μίσος κάποιοι καταπολέμησαν, Τζον Αλέγκρο, κατέληξε σε αυτό το συμπέρασμα στο αποκαλυπτικό βιβλίο του The Sacred Mushroom and the Cross, το ιερό μανιτάρι και ο Σταυρός. Σήμερα θα κάνουμε πολύ μεγάλη ζημιά, να το ξέρετε. Εδώ είναι το βιβλίο. Το έχω. Επειδή αυτός ο άνθρωπος συγκλώνησε τον ακαδημαϊκό κόσμο, αναφέρθηκαν σε αυτόν ως ο απελευθερωτής της βιβλικής επιστήμης. Δηλαδή ο άνθρωπος ο οποίος ανέδειξε τα κρυφά νοήματα της βιβλικής επιστήμης. Επαναλαμβάνω, ο άνθρωπος ο οποίος ανέδειξε τα κρυφά νοήματα της βιβλικής επιστήμης. Ο Αλέγκρο κατηγορήθηκε
Ακόμη ότι διατύπωσε αυτό το βιβλίο που σας έδειξα μόλις τώρα, ενώ βρισκόταν τάχα μου υπό την επιρροή των προαναφερθέντων μανιταριών. Κάτι που φυσικά ο ίδιος ο Αλέγκρο αρνήθηκε με τεράστια οργή. Και συνεχίζουμε. Αυτή η θεωρία, υποστήριξε ο ίδιος, δεν ήταν πιο γελία, και με το δίκαιό του, το υποστηρίζω και εγώ, από τον μετέπειτα χριστιανικό ισχυρισμό ότι έτρωγαν το σώμα και το αίμα του Μεσσία τους και ότι φυσικά πέθανε, αναστήθηκε και αναλήφθηκε στους ουρανούς, αλλά είχε ισχυρές βάσεις για να υποστηρίξει με σθένος στην επιστημονική κοινότητα ότι είχε δίκιο. Ότι δηλαδή ο Ιησούς Χριστός ήταν 99,99% πολύ πιθανότερο να ήταν ένα ιερό μανιτάρι σε συμβολισμό παρά να γεννήθηκε όλος τυχαίος με όλους τους θεούς και το πάνθεο που προηγήθηκαν, να πέθανε κάτω από τους ίδιους όρους, να αναστήθηκε κάτω από τους ίδιους όρους και με τον ίδιο τρόπο με όλους τους υπόλοιπους θεούς, βλέπε Όσιρη, βλέπε Μήθρα, Άδωνη και όλος τυχαίος. Αφού λοιπόν τα έκανε όλα αυτά και αναστήθηκε, στη συνέχεια δεν έμεινε εδώ πέρα για να μας αποδείξει όλους και να μας ταπώσει και να μας το βουλώσει ότι θετικέ έχεις άδικο, αναστήθηκα και είμαι δίπλα σου. Δεν είσαι όμως δίπλα μου, γιατί δεν έχεις αναστηθεί, γιατί είσαι ένα σύμβολο. Είσαι ένα σύμβολο. Και ότι σε τρώγανε εσένα, όπως ακριβώς αυτός που έγραψε την Αποκάλυψη του Ιωάννη, έτρωγε ιερά μανιτάρια, ίσως στην Πάτμο, ίσως κάπου αλλού, και έγραφε αυτά τα απόκοσμα πράγματα που έβλεπε. Βλέπετε ότι αυτοί οι οποίοι κάποια στιγμή έλεγαν ότι ο Ιωάννης δεν μπορεί να βλέπει τέτοια οράματα, κάτι πρέπει να είχε κάνει. Αυτό που λέει η ιερά του έκσταση. Τι ήταν αυτό, η έκσταση? Κάτι είχε πάρει. Συνεχίζουμε. Υπάρχει λοιπόν όμως το σώμα και αίμα Χριστού. Αυτό το σώμα και αίμα Χριστού, η Εκκλησία, δεν έκατσε ποτέ να μας εξηγήσει τι είναι. Είναι ένα κανιβαλικό μυστήριο. Ερώτηση. Τι δουλειά μπορεί να έχει ένα κανιβαλικό μυστήριο? Απαντήστε μου, εσείς οι χριστιανοί. Τι δουλειά μπορεί να έχει ένα κανιβαλικό μυστήριο, σώμα και αίμα Χριστού, που πιο πολύ ταιριάζει στον Διόνυσο Σαββάζιο της Θράκης παρά με τον χριστιανισμό? Καμία. Είναι μεταγενέστερη προσθήκη και αντιγραφή για να δικαιολογήσουν οι μεταγενέστεροι νικητές χριστιανοί τα αδικαιολόγητα. Έχετε απάντηση σε αυτό που λέω αυτή τη στιγμή? Έχετε απάντηση? Μπορεί κάποιος να αντικρούσει αυτόν τον ισχυρισμό ότι δεν είναι έτσι? Και αυτοί που γράφουνε ότι είμαι καμένος και πιστεύουν παράλληλα ότι ο Ιησούλης γεννήθηκε από έναν κρίνο και αναστήθηκε, είναι 20.000 φορές πολύ πιο καμένοι από μένα. Εντάξει, και συνεχίζουμε. Λοιπόν, το κανιβαλικό λοιπόν μυστήριο ήταν μια επινοημένη τελετουργία για να συγκαλύψει την αλήθεια. Ποια αλήθεια? Ενώ υπήρχαν και υπάρχουν υπόνοιες, αυτό που έλεγα πριν, ότι στο Καραχάντεπε της σημερινής Τουρκίας και στο Γκιομπέγκλι-Τέπε υπήρχε πρώιμη φαλολατρεία και μάνιταρολατρεία, που πιθανόν να ήταν το πρώτο κέντρο αυτών των πρακτικών, μιας και είναι πολύ κοντά στην εστία από όπου ξεπήδησε αργότερα ο χριστιανισμός. Και απαντήστε μου λοιπόν εσείς όλοι οι χριστιανοί, οι εξυπνάκηδες, για ποιο λόγο το Γκιομπέγκλι-Τέπε και το Καραχάντεπε ήταν σκεπασμένα τόσα χρόνια και μας το παρουσιάζουν ότι είναι από το 12.000 π.Χ. Εν τω μεταξύ υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις, αν όχι αποδείξεις, ότι η χρονολόγηση με άνθρακα σε 14 είναι εσφαλμένη. Είναι εσφαλμένη. Άρα τι κάνανε λοιπόν? Αυτοί που επικράτησαν, και αναφέρομαι στους χριστιανούς που δημιούργησαν, στους παπικούς δηλαδή, που δημιούργησαν τον ψευτοχαρακτήρα Ιησού Χριστό, για να απεμπολίσουν, για να διώξουν, για να εξαφανίσουν το ιερό μανιτάρι και τη φαλολατρεία, τι έκαναν αυτοί? Σκέπασαν όλο το Γκιομπέγκλι-Τέπε, όλο το Καραχάντεπε με τεράστιες ποσότητες χώμα, για να ξεχάσει η ανθρωπότητα την αλήθεια, που είναι μία, ότι δηλαδή εκεί γίνονταν παρόμοια μυστήρια
με τα ελευσίνια μυστήρια, αγαπητοί μου τηλεθεατές. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτά είναι που έχουν κρύψει. Και τώρα έχουν βάλει τον Χάνκοκ να μας λέει πως είναι από το 12.000 π.Χ. για να μην μπορέσει ο κόσμος να κάνει στον εγκέφαλό του μέσα, που ούτως ή άλλως είναι φτωχός από ενημέρωση, την συνάρτηση ότι ρε εσύ, μήπως τελικά αυτά τα μνημεία είναι πάρα πολύ κοντά μεταξύ τους χρονολογικά. Μήπως είναι πάρα πολύ κοντά το Γκιομπέγκλι Τέπε, το Καραχάν Τεπέ και όλα τα υπόλοιπα μνημεία που τελειώνουν σε Τεπέ στη σημερινή Τουρκία. Και μήπως κάποιοι μπαζώνουν. Προσέξτε, δεν λέω ότι θέλω. Δείτε το. Μπείτε στην Google και ψάξτε το. Μπαζώνουν οι σημερινές αρχές της Τουρκίας, μπαζώνουν το Γκιομπέγκλι Τέπε. Γιατί? Κάποια σημεία του. Γιατί? Ξέρουν πολύ καλά αυτοί γιατί. Δεν θα πούμε τίποτα παραπάνω σήμερα. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε αυτό που έλεγα και πιο πριν, όσοι από εσάς δεν με πιστεύετε για τον Γκιομπέγκλι Τέπε, ρίξτε μια ματιά στον χάρτη της Μεσοποταμίας, της Παλαιστίνης και του σημερινού Ισραήλ, εντάξει, και θα καταλάβετε ότι μάλλον κάτι δεν μας λένε καλά όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Επίσης, εσείς που λέτε αν έχω αποδείξει για αυτά που λέω, αυτά που ανέφερα πριν από λίγο είναι όλα αποδείξεις ότι υπάρχει μανιταρολατρεία. Και φυσικά στη συνέχεια έρχονται και άλλες φάπες και άλλες τάπες. Και συνεχίζω. Ποιο είναι λοιπόν το σώμα και το αίμα του Χριστού? Ποιο είναι? Είναι δυνατόν, προσέξτε με πολύ καλά, είναι δυνατόν ο χριστιανισμός να ήταν μια θρησκεία αγάπης και να είχε κανιβαλιστικό συμβολισμό όπως στη θρησκεία του Διόνυσου και στους αρχαίους Έλληνες? Εσείς οι χριστιανοί απαντήστε σε αυτό το απλό ερώτημα. Εσείς όλοι που έχετε υποτίθεται τα κότσια, να αναμετρηθείτε μαζί μου, γιατί κάποιοι μου το έχετε ζητήσει. Δεν μπορείτε να τα βάλετε μαζί μου, κανένας από εσάς. Κανένας. Είστε πρωινά, είστε breakfast, είστε Kellogg's για μένα. Kellogg's. Σας τρώω κάθε πρωί σαν Kellogg's. Αφήστε το. Αν είχατε νοημοσύνη, όλα αυτά που έχω βγάλει αυτά τα χρόνια, μόνοι σας θα τα έχετε βγάλει. Γιατί υποτίθεται είστε χριστιανοί και κάνετε έρευνα. Δεν είστε χριστιανοί. Εγώ είμαι πιο πολύ χριστιανός από εσάς. Πιο πολύ. Και στο πνεύμα και στην ηθική είμαι περισσότερο χριστιανός από όλους εσάς. Σας το λέω. Κάποιοι προσβάλλεστε. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Μόνοι σας έπρεπε να έχετε ψάξει και να έχετε βρει αυτές όλες τις αλήθειες. Επειδή λοιπόν όμως όλοι εσείς είσαστε είτε φοβητσιάριδες, είτε χέστιδες, είτε ανίκανοι να βρείτε αυτή την αλήθεια, θα σας τη μεταφέρω εγώ δωρεάν κιόλας. Και συνεχίζουμε. Είναι δυνατόν, ερωτώ, ο κόσμος, όλοι εσείς οι Έλληνες που με βλέπετε, να περνιέστε για τόσο ηλίθεια από μερικούς? Απαντήστε μου σε αυτό το ερώτημα. Όλοι εσείς που η γνώμη σας όταν είναι αρνητική, ζητιέτ με άσφομπαι, που λένε οι Γερμανοί. Περνάει δηλαδή πίσω από τον πισινό μου η γνώμη σας όταν είναι αρνητική. Δεν με νοιάζει. Πώς λοιπόν είναι δυνατόν εσύ που με βλέπεις τώρα, δεν τρέπεσαι να λέγεσαι χριστιανός και να μην έχεις κάνει ποτέ στη ζωή σου την παραμικρή έρευνα και να τα κάνει κάποιος ο οποίος δεν είναι χριστιανός? Συνεχίζουμε. Αυτό λοιπόν που πραγματικά έπιναν οι πρώτοι οπαδοί της λατρείας του χριστιανισμού δεν ήταν τίποτα άλλο από ένα παραισθησιογόνο ναρκωτικό, το οποίο στη συνέχεια οι παπικοί το εξαφάνισαν. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν οι φανατικοί πίστευαν στο ιερό μανιτάρι. Ένα φυτό που μόλις κάποιος το τσιμπολογούσε, τον μετέφερε σε ένα άλλο βασίλειο, ίσως και στη βασιλεία των ουρανών, όπως αναφέρει και ο Ιησούς, όπως είναι γραμμένο κωδικοποιημένα στα Ευαγγέλια, και στο μέλλον μην αγχώνεστε, μην χτυπιέστε. Είπαμε, για πρωινό σας έχω. Θα τα πούμε όλα αναλυτικότατα από το ίδιο το Ευαγγέλιο. Και όλοι οι υπόλοιποι, όσοι δεν πείθονται,
πρόβλημά τους. Όσοι όμως έχουν πιστεί και με έχουν παρακολουθήσει, ξέρουν ποιος είμαι. Λοιπόν, και οι χριστιανοί ήταν μόνο μία, προσέξτε, από τις πολλές αρχαίες, μυστηριακές, φαλικές λατρείες που λάμβαναν παραισθησιογόνες ουσίες, κάτι που ο συγγραφέας Αλέγκρο πίστευε ότι σήμερα οι περισσότεροι από εμάς θα το θεωρούσαμε ως αποκρουστικό. Να ήταν λοιπόν αυτός ο λόγος που ο χριστιανισμός στράφηκε με τόσο μίσος? Προσέξτε καλά αυτή την ερώτηση, γιατί θα χρειαστούν πάρα πολλά κότσια για να την απαντήσετε και φυσικά για να την βάλετε καλά στο μυαλό σας. Επίσης, όσοι από εσάς έχετε πει τώρα, γράψτε αν θέλετε ένα καλό σχόλιο στο live chat, γιατί βλέπω ότι υπάρχει πάρα πολύ σαβούρα σήμερα, η οποία είναι εισερχόμενη και προσπαθεί να καταστρέψει αυτό που κάνω. Δεν θα μπορέσει όμως. Επαναλαμβάνω την ερώτησή μου, που είναι πάρα πολύ σημαντική. Να ήταν αυτός ο λόγος που ο χριστιανισμός στράφηκε με τόσο μίσος κατά της λογικής και της ελληνικής φιλοσοφίας, ναι ή όχι? Να ήταν αυτός ο λόγος που το πλήθος των πρωτοχριστιανών ήταν τόσο φανατισμένο? Γιατί ξέρουμε όλοι ότι η αμανίτα μουσκάρια κάνει πράγματα στον εγκέφαλο. Και καλά και κακά. Ειδικά αν δεν την έχεις υποέλεγχο. Μήπως λοιπόν επρόκειτο για αποκάλυψη του τι συνέβαινε στα Ελευσίνια μυστήρια από κάποιους, και μήπως αυτοί οι κάποιοι πήραν τη γνώση των Ελευσίνων μυστηρίων και την καταστρατήγησαν, την διέλυσαν, την ποδοπάτησαν και στη συνέχεια την παρουσίασαν ως δική τους? Ποιος μπορεί να απαντήσει σε αυτά τα ερωτήματα? Ποιος? Ρωτώ. Άλλη ερώτηση. Ξέρω οι ερωτήσεις είναι πάρα πολλές. Δεν πειράζει. Όσοι από εσάς βρείτε τον χρόνο, κοινοποιήστε και ας μας απαντήσουν οι χριστιανοί φίλοι μας. Υπήρξε λοιπόν εποχή χίπιδων, όπως ακριβώς σας το λέω, χίπιδων στον αρχαίο κόσμο, όπως τη δεκαετία του 1970 και του 80. Αν όλα αυτά είναι αλήθεια, τότε και μόνο τότε εξηγείται τι απέγιναν όλα τα βιβλία των Ελλήνων, των Ρωμαίων, των Σύριων, των Εβραίων, των Παλαιστίνιων και φυσικά όλων των Μεσοποτάμιων λαών που έγραφαν για εκείνη την ιστορική περίοδο. Και αν φυσικά είχε υπάρξει ο Ιησούλης σας, όλοι οι μαθητές του θα είχαν γράψει για αυτόν. Όλοι. Και γράψαν μόνο 4 Ευαγγελιστές. Θα είχαν γράψει και όλοι αυτοί που υποτίθεται είδαν, έζησαν και υπέστησαν τα θαύματα. Όλοι αυτοί. Και φυσικά οι Έλληνες της Δεκαπόλεως. Χιλιάδες Έλληνες, εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες, 100, 200, 300.000 Έλληνες, ούτε ένας δεν αναφέρει τίποτα για τον Ιησού Χριστό. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που στο live chat κάποιοι με βρίζετε και ο αλγόριθμος σβήνει τα βίντεό σας. Επαναλαμβάνω, ούτε ένας Έλληνας από τους 300.000 πόσοι κατοικούσαν στη Δεκάπολη δεν ανέφερε ποτέ τίποτα για τον Ιησού Χριστό. Άρα ήταν συμβολισμός για το ιερό μανιτάρι, αναμφισβήτητα. Συνεχίζουμε όμως. Για ποιο λόγο εξαφάνισαν όσα βιβλία πρωτογράφτηκαν όμως από κάποιους με συμβολισμό την αμανίτα μουσκάρια, το ιερό μανιτάρι? Για ποιο λόγο? Τα έκαψαν λοιπόν γιατί έλεγαν αυτές τις αλήθειες και ξανάγραψαν την ιστορία και τη θεολογία από την αρχή. Ποιοι, θα αναρωτιέστε, ποιοι μπορεί να ήταν αυτοί οι οποίοι έκαναν κάτι τέτοιο? Ποιοι μπορεί να έσβησαν τα πάντα και να τα ξαναγράψανε όλα από την αρχή? Ποιοι? Θα σας πω 2 πράγματα. Πρώτον, οι κύκλοι του Πάπα, οι λεγόμενοι παπικοί ιερωμένοι, πρώτον, και δεύτερον, η αριστοκρατία της Ρώμης. Για ποιο λόγο? Το έχω αναφέρει και σε άλλες εκπομπές, ξεκάθαρα, για να ελέγχουν τα πλήθη, τις μάζες. Συνεχίζουμε. Η απόδειξη βρισκότανε κρυμμένη στα χειρόγραφα της νεκράς θάλασσας. Η απόδειξη λοιπόν για όλα αυτά
βρισκόταν στα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας, τα οποία ο Αλέγκρο, ο συγγραφέας που αναφέρω στο βιβλίο αυτό, βοήθησε να ανακαλυφθούν και να μεταφραστούν. Το πρώτο από αυτά τα απίστευτα έγγραφα βρέθηκε τυχαία σε σπηλιές από Βεδουίνους βοσκούς τη δεκαετία του 1940 προς δυσάρεστη έκπληξη και του Ισραήλ αλλά και του χριστιανισμού, καθώς και οι δύο έχαναν. Γράφτηκαν από μια μυστική ομάδα Εβραίων ασκητών, τους Εσέους, οι οποίοι ίδρυσαν μία κοινότητα στην έρημο πριν από περίπου 2.000 χρόνια, ή έτσι μας λένε. Οι Κύλινδροι έδωσαν ενδείξεις τόσο για την προέλευση του χριστιανισμού όσο και του Ιουδαϊσμού, και το Βατικανό, άκουσον, δεν ήθελε κανείς να μάθει για αυτό το πράγμα και προσπάθησε με νύχια και με δόντια να εξαφανίσει τα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας, να τα αγοράζετε, καθώς υπήρχε αναφορά στο Ιερό Μανιτάρι και δεν ήθελαν με τίποτα να βγει ίχνος από αυτήν την ιστορία προς τα έξω. Ωραία μέχρι εδώ, πολύ ωραία. Στη θέση του Ιερού Μανιταριού, έπλασε από το μηδέν, αντιγράφοντας όλους τους αρχαίους μύθους και όλους τους αρχαίους θεούς, κάποιον σωτήρα, τον ονόμασε Ιησού Χριστό, ενώ ταυτόχρονα ξαναγράψανε τα Ευαγγέλια των Εσέων, όπως αυτοί όμως το ήθελαν, προκειμένου να παραπλανήσουν τα πλήθη των πιστών. Γιατί όποιος διαβάζει τα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας καταλαβαίνει πως υπάρχει άμεση πνευματική συγγένεια με τα μεταγενέστερα Ευαγγέλια. Άρα κάτι παίζεται εδώ πέρα. Επίσης, τα ονόματα Ιησούς και Ιωσήφ, ξέρουμε όλοι, έχουμε διαβάσει Παλαιά Διαθήκη, είχαν παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στην Παλαιά Διαθήκη και τους ήταν πολύ εύκολο να τα ξαναβάλουν στο παιχνίδι, γιατί ο κόσμος είχε ήδη αναπτύξει κάποια οικειότητα με τα ονόματα αυτά, όπως και με τόσα άλλα που εμφανίζονται στον Ιώσυπο αλλά και στα Ευαγγέλια. Δηλαδή, Ιησούς του Ναβί εννοείται, ο Ιωσήφ, ο γνωστός της Αιγύπτου, και φυσικά το όνομα Μαριάμ. Άλλοι λένε σημαίνει αυτή που έχει τη χάρη, όμως άλλοι λένε ότι είναι, προσέξτε, η επαναστάτρια. Στο μέλλον θα δούμε τι σημαίνει. Κάντε γραφή. Μαριάμ, Ρεμπέλιους αναφέρεται. Και η αλήθεια είναι ότι υπήρχαν 8 Μαριάμ που αναφέρονται ως Μαριάμ στα κείμενα της Καινής Διαθήκης. Όλες λοιπόν λέγονταν, και της Παλαιάς και της Καινής, όλες λέγονταν δηλαδή Μαριάμ στο αρχαίο Ισραήλ. Όλες λέγονταν Μαριάμ, δεν υπήρχαν άλλα ονόματα. Υπήρχανε. Απλά εκείνη την περίοδο οι Εβραίοι είχαν ξεσηκωθεί κόντρα στους Ρωμαίους και γι' αυτό οι Ρωμαίοι τι κάνανε? Όλες τις γυναίκες τις βάφτιζαν Μαριάμ, δηλαδή επαναστάτρια, αναρχικά. Εντάξει, και δεν σημαίνει αυτό που λένε θαλασσινή και όλα αυτά, Μάρς Μάρε, αυτά είναι ρωμαϊκές μπαρούφες. Συνεχίζουμε. Υπήρχε λοιπόν κάποια ανησυχία για το ότι πολλά χρόνια ο άνθρωπος που ήταν υπεύθυνος για το έργο των χειρογράφων της Νεκράς Θάλασσας, ο Δομινικανός μοναχός πατέρας Ρονάλντ Ντεβό, θα προσπαθούσε να αποκρύψει όλες αυτές τις πληροφορίες των Κυλίνδρων για να μην βγουν προς τα έξω. Και αυτός φυσικά ήταν και ο λόγος για τον οποίο ο Αλέγκρο στράφηκε εναντίον του, καθώς διαφωνούσε κάθετα με το να αποκρύψουν όλες αυτές τις πληροφορίες. Αυτός ήταν ένας μοναχός λοιπόν, ο οποίος δεν ήθελε να βγουν αυτές τις πληροφορίες με τίποτα προς τα έξω. Συνεχίζουμε. Οι Εσέοι και το μαγικό μανιτάρι που ονομάζεται Ιησούς Χριστός. Πάμε. Το να πούμε ότι ο ισχυρισμός του Αλέγκρο προκάλεσε θύελλα θα ήταν λίγο υποτιμητικό. Και στη συνέχεια που θα φτάσουμε στο βιβλίο του θα καταλάβετε όλοι πόσο δίκιο έχει. Ως αποτέλεσμα της δημοσίευσης αυτού του έργου, ο Αλέγκρο, προσέξτε, καταγγέλθηκε και αναγκάστηκε να παραιτηθεί από τη θέση του πανεπιστημιακού καθηγητή, αλλά τα τελευταία χρόνια ο ισχυρισμός του Αλέγκρο πως η ιστορία του Ιησού προήλθε από μια σαμανιστική ιστορία, παύλα φαλολατρική, παύλα μανιταρολατρική ιστορία βασισμένη στα μαγικά μανιτάρια, έχει επανεκτιμηθεί και αξιολογηθεί ως πλέον αξιόπιστη. Που σημαίνει πως ο άνθρωπος ήξερε πάρα πολύ καλά γιατί μιλούσε. Γιατί ήξερε πολύ καλά γιατί μιλούσε? Γιατί ο Αλέγκρο ήταν βραβευμένος βιβλικός αναλυτής,
Μιλούσε άπτεστα τα εβραϊκά και τα αραμαϊκά. Ήταν ιστορικός σύμβουλος της Ιορδανικής κυβέρνησης και επιμελής αρχαιολόγος, αλλά όταν τους ξεσκέπασε όλους αυτούς της εκκλησίας, ξέχασαν τα βραβεία και τα πτυχία του. Τον θεώρησαν λοιπόν ύποπτο και επικίνδυνο, όπως κάνουν φυσικά και σε μένα μερικοί. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ο Αλέγκρο ήταν επίσης ένα υψηλού προφίλ μέλος της ομάδας που ανέσκαπτε και αποκωδικοποιούσε τα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας. Όσοι έχουν φύγει είναι άτυχοι, γιατί σε λίγο έρχεται το ωραίο. Όσοι έχουν φύγει, αξιολύπητοι. Συνεχίζουμε όμως, δεν σταματάμε. Ένας από τους κυλίνδρους που ανακαλύφθηκε τα χρόνια που ακολούθησαν τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο στο Κουμράν, εκεί είχαν τις σπηλιές του CSA, ήταν κατασκευασμένος από χαλκό και εικάζεται πως ο συγκεκριμένος περιγράφει λεπτομερώς το που βρισκόταν ο θησαυρός του ναού της Ιερουσαλήμ, που καταστράφηκε από τους Ρωμαίους μετά την πρώτη εβραϊκή εξέγερση. Και εδώ είναι που φτάνουμε τώρα σε ένα πάρα πολύ σημαντικό σημείο. Ωραία, συγκεντρωθείτε. Οι ESA ως ομάδα έφτασαν λοιπόν να γοητεύσουν τον Αλέγκρο. Αυτός πίστευε ότι ο χριστιανισμός εμφανίστηκε ανάμεσα σε αυτούς εδώ τους ανθρώπους που είχαν σκεμμένα αποκλειστεί από την κυρίαρχη κοινωνία. Γιατί? Αργότερα αποκλείστηκαν οι Αριανιστές. Αργότερα οι οπαδοί του Μακεδόνιου. Γιατί? Γιατί αυτοί ήταν οι πρώτοι γνήσιοι συνεχιστές των Εσσέων χριστιανοί και η Εκκλησία ήθελε να τους εξαφανίσει όλους. Αρχηγός των Εσσέων αναφέρεται κάποιος μυθικός δάσκαλος της δικαιοσύνης, σημειώσατε, δάσκαλος της δικαιοσύνης, τον οποίο όμως μέχρι σήμερα δεν έχει καταφέρει κανείς να ταυτίσει με τον Ιησού Χριστό. Ερώτηση. Να ήταν αυτός ο πραγματικός χαρακτήρας πάνω στον οποίο βασίστηκαν τα μεταγενέστερα ψευδεπίγραφα Ευαγγέλια της Ρώμης, να ήταν αυτός που εισήγαγε ή ανέπτυξε περαιτέρω την λατρεία του ιερού μανιταριού. Διαβάστε τα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας και διαβάστε επίσης και το βιβλίο που λέγεται Κουμράν, το έχω εδώ πέρα, και ο χριστιανικός μύθος. Το Κουμράν και ο χριστιανικός μύθος. Θα ανοίξουν τα μάτια σας, επαναλαμβάνω. Μήπως λοιπόν ήταν αυτός ο δάσκαλος της δικαιοσύνης των Εσσέων ο πραγματικός χαρακτήρας που αργότερα αντέγραψαν και έκαναν Ιησού? Μήπως αυτός ο άνθρωπος ήταν που εισήγαγε για πρώτη φορά και τα θεμέλια του χριστιανισμού, να αγαπάς τον πλησίον σου, να μοιράζεσαι, γιατί οι Εσσέοι αυτό κάνανε? Και μήπως αυτός ήταν που χρησιμοποιούσε μαζί με τα μέλη των Εσσέων τα μανιτάρια προκειμένου να βλέπουν οράματα του Θεού? Ξυπνήστε. Αυτές είναι ερωτήσεις που πρέπει να κάνετε στους ιερείς. Αυτές είναι ερωτήσεις. Μην τους κάνετε άχρηστες, άθλιες ερωτήσεις. Τα έχουμε απαντήσει όλα αυτά. Μήπως λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, αυτός ο ηγέτης, ο δάσκαλος της δικαιοσύνης, ήταν αυτός ο οποίος ήταν το πραγματικό πρόσωπο? Αυτός λοιπόν τι απέγινε? Ξέρετε? Ξέρουν οι φίλοι μας οι χριστιανοί που βλέπουν την εκπομπή και με βρίζουν? Οι άσχετοι, οι περισσότεροι. Ξέρουνε τι απέγινε? Τον σταύρωσαν ή τον κρέμασαν σε ένα δέντρο το 88 π.Χ. αναφέρει ο Αλέγκρο. Τουλάχιστον σύμφωνα με τις έρευνες που μπόρεσαν να κάνουν και πάνω κάτω να δημιουργήσουν μια χρονολόγηση για τον δάσκαλο της δικαιοσύνης των Εσσέων που σταυρώθηκε ή τον κρέμασαν σε δέντρο οι Ρωμαϊκές αρχές. Γιατί? Συνεχίζουμε. Πώς λοιπόν φτάσαμε στο σημείο ότι ο Ιησούς είναι αυτό το μαγικό μανιτάρι? Θα δούμε και στη συνέχεια, αλλά συνεχίζω και εδώ. Ο Ιησούς, σύμφωνα λοιπόν με τον Αλέγκρο, είναι το μανιτάρι αμανίτα μουσκάρια. Συγκεκριμένα η δηλητηριώδης αμανίτα μουσκάρια ή μασκάρια που συνδεόταν, προσέξτε, μπλέκονται τα πράγματα πάρα πολύ με μας και με το Ισραήλ. Γιατί? Το δούμε σε λίγο. Αυτή λοιπόν η δηλητηριώδης ποικιλία μανιταριών
που συνδεόταν και με κάποιες αρχαίες ελληνικές πρακτικές του θεού Διόνυσου και των Θρακών, εξού και η λέξη θρησκεία, θρακία, θρησκεία, αλλά και Ιακχός και Γιαχβέ. Τι γίνεται εδώ? Καταλαβαίνετε καθόλου τι συμβαίνει εδώ πέρα? Τι πράγματα και θάματα υπάρχουν? Ιακχός, Γιαχβέ, Ιάουε, Διόνυσος, κλιματαριά, ιερό μανιτάρι, φαλολατρία, όλα αυτά είναι γραμμένα. Γι' αυτό μερικοί δεν θέλουν να υπάρχει σύμπνοια ανάμεσα στους πρώτους Εβραίους και στους Έλληνες, γιατί τελικά κάποια στιγμή θα προέκυπτε ότι και οι δύο λάτρευαν το ίδιο πράγμα. Τέλος. Πάρα πολύ απλό. Το ιερό μανιτάρι και στην Ελευσίνα και στο Ισραήλ. Αλλά αυτό θα ενοχλούσε το Πανελλήνιο, καθώς όλοι έχουν μάθει να είμαστε εχθροί φυσικά με τους Ισραηλινούς και φυσικά με τους Ραβίνους και τους Εβραίους. Και αν όμως δεν ήταν έτσι, και αν όμως η αρχαία Ελευσίνα, η αρχαία Ιθράκη, το Γκιομπέγκλι Τέπε και το Ισραήλ, το τότε είχαν όλοι ακριβώς το ίδιο πράγμα, το σκέφτεστε αυτό καθόλου? Και στη συνέχεια έγινε πόλεμος και τα κατέστρεψαν όλα. Το αφήνω πάνω σας, πιστέψτε ό,τι θέλετε. Αυτό λοιπόν ήταν το δέντρο της γνώσης της Παλαιάς Διαθήκης και σύμβολο γονιμότητας για τους οπαδούς του Θεού Γιάουε. Και θα δούμε στη συνέχεια και για τον Γιάουε. Δεν έχουμε πει τίποτα. Έτρεφε με το θεϊκό του σπέρμα από ψηλά την πλάση κάθε φορά που έβρεχε και βροντούσε, όπως και σήμερα, όπως και χθες, και ήταν ο απαγορευμένος καρπός της Εδέμ. Και όχι το μήλο, όπως με περίσσια ηλιθιότητα έφτασε να αναφέρεται σήμερα από τους δίθεν βιβλικούς αναλυτές και θεολόγους. Το μήλο το αντέγραψαν από το μήλο της έριδος και δεν είχε καμία σχέση με την δύναμη των μανιταριών πάνω στη συνείδηση του ατόμου. Συμφωνούμε? Πιστεύω ότι συμφωνούμε. Τα Ευαγγέλια ήρθαν μετά την καταστροφή λοιπόν του ναού της Ιερουσαλήμ και ήταν μία όμορφη φάρσα. Αυτό ήταν. Αν ποτέ υπήρξε ναός, γιατί ναός μέχρι σήμερα δεν έχει βρεθεί παρά τα όσα λέγονται και γράφονται. Αυτά λοιπόν τα γραπτά είχαν σκοπό, τα Ευαγγέλια, να μπερδέψουν τις ρωμαϊκές αρχές ή και πλαστογραφήθηκαν από αυτές τις αρχές της Ρώμης αργότερα, ενώ έστελναν κωδικοποιημένα μηνύματα στους πιστούς. Δηλαδή τι? Τα Ευαγγέλια ήταν όλα κωδικοποιημένες λέξεις για το ιερό μανιτάρι. Όλα τα ονόματα που αναφέρονται σχεδόν στα Ευαγγέλια έχουν άμεση συσχέτιση με το ιερό μανιτάρι. Όλες οι λέξεις κάτι σημαίνουν. Σε λίγο θα φτάσουμε και στον Τζον, τον βαπτιστή, και εκεί θα καταλάβετε όλοι ότι είναι αυτό ακριβώς που αναφέρω τώρα. Συνεχίζουμε. Τα ονόματα του Ιησού θα τα πούμε σε άλλες εκπομπές, των Αποστόλων του, καθώς και η προσευχή του Κυρίου και η επί του όρους ομιλία περιείχαν αναφορές σε ιερά μανιτάρια. Στη συνέχεια όλα αυτά τα εξαφάνισαν. Αυτό το κόλπο, δηλαδή του να γράψουν κωδικοποιημένα για το ιερό μανιτάρι, για ποιο λόγο θα πείτε? Γιατί αυτό το μανιτάρι το τρώγανε οι Εβραίοι και δεν αισθάνονταν πόνο και πολεμούσαν ακριβώς όπως οι Θρακιώτες, δηλαδή με περίσσια δύναμη, με πίστη, με τόλμη, και ουσιαστικά ήταν σαν να το πάρονταν. Αυτός ήταν ο λόγος που οι Ρωμαίοι τους κυνήγησαν, τους πρώτους χριστιανούς, γιατί γράφανε για το ιερό μανιτάρι και την δύναμη που μπορούσε να δώσει σε έναν άνθρωπο, μαχητή ειδικά. Τόσο απλό. Αυτό όμως το κόλπο, όπως έλεγα και πριν, δεν έπεισε τους Ρωμαίους, που γνώριζαν πάρα πολύ καλά για τα μανιτάρια, είχε γράψει και ο Πλίνιος για αυτά, και τις παραδόσεις της περιοχής, και θεωρούσαν τους χριστιανούς ως μια υποβαθμισμένη ομάδα ανθρώπων, εξού και η αυστηρή μεταχείρισή τους προς την αυξανόμενη Ιουδαϊκή αίρεση. Τι λες? Λοιπόν, όπως είπα και πριν, έχω το βιβλίο του Αλέγκρο στα χέρια μου. Τρομερά κουραστικό στην εξήγησή του,
και φυσικά αναλύει όλες τις λέξεις της βίβλου και πώς έχουν σχέση με τα μαντάρια. Και πολλές φορές μάλιστα αυτές οι λέξεις έχουν συσχέτιση με τα αρχαία ελληνικά, με τα αραμαϊκά, αλλά κυρίως με τα σουμεριακά, και φτάνω σε λίγο στα σουμεριακά. Και κανείς δεν μπορεί να κατηγορήσει λοιπόν τον Αλέγκρο ότι δεν ήταν αναλυτικός και εμπεριστατωμένος όσον αφορά την ανάλυση του. Εν ολίγης, τους έκανε κόσκινο. Πάμε τώρα όμως σε κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό. Μετά την Ιουδαϊκή εξέγερση που έγινε, τον πόλεμο με τους Ρωμαίους, 66-70 μετά Χριστόν, η αναδυόμενη ηγεσία αυτού που θα γινόταν αργότερα η λεγόμενη χριστιανική εκκλησία, καθάρισε τις τάξεις της από τους λήπτες αυτών των παραισθησιογόνων ουσιών και τους έδιωξε όλους στην έρημο. Αυτό γιατί? Για να ξεκινήσει μια διαδικασία αυξανόμενης δίθεν τάχα μου αξιοπρέπειας προς το πρόσωπο του Βατικανού και των επισκόπων του, που ξεκίνησε φυσικά πολύ μεταγενέστερα να υπάρχει, και θα τελείωνε με τη θρησκεία του Ιησού Χριστού να γίνει η επίσημη θρησκεία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και ταυτόχρονα ελεγκτής των πληθυσμών. Τα του Καίσαρος το Καίσαρι. Θα πληρώνεις κανονικότατα όλες σου τις εισφορές στον Καίσαρα. Απίστευτο. Μέχρι λοιπόν εκείνη την εποχή, αν μπορούμε να μιλήσουμε από το 130 μέχρι το 300 φεύγα, τα μαντάρια είχαν αποσυρθεί και μπήκαν καμουφλαρισμένα κάτω από το θεολογικό χαλί. Κάποιοι λοιπόν φρόντισαν όλα αυτά που ανέφερα εγώ πιο πάνω, και προσέξτε, όλος τυχαίως έχουν επιβιώσει μόνο στη Δύση. Τι έλεγα πιο πάνω? Το παρεκκλήσι του Ρόσλιν, το παρεκκλήσι Πλανκουρό στο Μερινί στη Γαλλία, η εκκλησία του Αγίου Μαρτίνου Ντεβίκ στην κεντρική Γαλλία και στο Κάντερμπερι στην Αγγλία, και επίσης ένας ναός στην Γερμανία του Αγίου Μιχαήλ, όπου πάλι υπάρχει μια τέλεια αναπαράσταση μανιταριών ανάμεσα στον Ιησού. Τι έχετε λοιπόν να πείτε για όλα αυτά? Τόσο εφάνταστοι ήταν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Ήτανε τόσο εφάνταστοι, τόσο, τι να πω, ψυχεδελικοί? Όχι φυσικά. Και αυτά που ανέφερα εγώ μόλις τώρα είναι πάρα πολύ λίγα, γιατί δεν έχω αναφέρει τίποτα απολύτως από το 200, σχεδόν 300 σελίδων βιβλίο, το οποίο είναι αυτό εδώ, του Αλέγκρο, αλλά πάρτε μια γεύση να δείτε λίγο τι λέει. Ακούστε. Από την σουμεριακή ρίζα γκάνου, θα πω μόνο αυτό, γκάνου, που σημαίνει κόκκινη βαφή, δημιουργήθηκε η εβραϊκή λέξη χανούν. Ωραία μέχρι εδώ? Ωραία. Χανούν. Το χανούν ήταν ένας κόκκινος σκούφος, σημειώσατε, που οι Εβραίοι βοσκοί τοποθετούσαν στα κεφάλια των προβάτων για να τα προστατεύουν, αλλά και για να τα αναγνωρίζουν. Ο κόκκινος αυτός σκούφος ήταν ταυτόχρονα ένα θαυμάσιο σύμβολο του ιερού μανιταριού, και οι συντάκτες της Καινής Διαθήκης το εκμεταλλεύτηκαν βασισμένοι παράλληλα στην ομοιότητα της λέξης με μια άλλη σημιτική ρίζα που σημαίνει χάρη, και ιδιαίτερα θεϊκή χάρη. Από την ίδια ρίζα κατάγεται ένα πλήθος ονομάτων της Παλαιάς Διαθήκης, όπως σημειώσατε. Χάνουκα είναι η γνωστή μας εβραϊκή γιορτή. Χάνουκα. Χάναν ή Κάναν. Χανάν. Χάνα. Το όνομα Χάνα που γράφεται με χ αλφα, νίνι αλφα χ. Χάναχ. Η Άννα που είναι στην ουσία απλοποιημένο Χάνα, αλλά και η λέξη Ιωάνναν που σημαίνει ο Ιωάννης στα νέα ελληνικά, και στα εβραϊκά σημαίνει ο Ιαχβέ δίνει χάρη. Ιωχ, το Ιωχ, δηλαδή το Ιω που έχω εγώ στο όνομά μου είναι το Ιαχβέ, όσο και αν δεν μου αρέσει. Το Ιω που έχω είναι το Γιά. Πάντα το Γιά, Γιο, Γε είναι ο Γιάουε, ο Ιαχβέ. Και το Άναν που έχει στη συνέχεια, το Άνις, το Άναν που έχει στη συνέχεια το όνομά μου, είναι
η χάρη ή αλλιώς η Θεία Χάρη. Αυτό λοιπόν είναι ένα μόνο παράδειγμα το τι ακριβώς έχουν κάνει και πώς έχουν καλύψει με μυστήριο πέπλο τα ονόματα της Καινής Διαθήκης. Και πηγαίνουμε λοιπόν στην περίπτωση του Ιωάννη του Βαπτιστή. Ο υπενιγμός του χρώματος του μανιταριού είναι εξίσου φανερός. Εδώ είναι που θα πάθετε όλοι κυριολεκτικά εγκεφαλικό και θα πείτε ότι ο θετικός έφερε την τάπα στο χριστιανισμό. Οι Ευαγγελιστές πρόσθεσαν στο εβραϊκό όνομα, το Ιωάνναν, το κοινό σημιτικό επίθετο ταμπάλ. Αυτός που βουτάει αντικείμενα στο νερό σημαίνει η λέξη ταμπάλ. Αυτός που βουτάει αντικείμενα στο νερό ή αλλιώς τα βαπτίζει. Και ιδιαίτερα σημαίνει αυτός που βουτάει ρούχα μέσα στο νερό προκειμένου να τα βάψει. Έχει και συνέχεια. Στα σημιτικά ο ταμπάλ βαπτιστής είναι πάνω απ' όλα βαφέας και το πρώτο χρώμα που χρησιμοποίησαν οι βαφείς της αρχαιότητας ήταν το κόκκινο, η πορφύρα. Πάμε τώρα να δούμε. Άλλωστε η σημιτική λέξη προέρχεται από τη σουμεριακή ταμπάρλι, δηλαδή τον Ιωάννη τον βαπτιστή τον λέγανε Ιωάνναν Ταμπάλ. Το έχουμε? Αν το έχουμε, κάνουμε κοινοποίηση τώρα για να καταλάβει ο κόσμος τι συμβαίνει. Επαναλαμβάνω. Τον Ιωάννη τον βαπτιστή τον λέγανε Ιωάνναν Ταμπάλ στα εβραϊκά. Αυτά οι αμόρφωτοι, οι σύγχρονοι νεοέλληνες δεν τα γνωρίζουν και επίσης δεν θέλουν και ποτέ να τα μάθουν, γιατί τέτοιοι είμαστε. Αν λοιπόν θέλουν να είναι τέτοιοι, ας συνεχίσουν να είναι. Όσοι λοιπόν δεν θέλουν να συνεχίσουν να είναι αμόρφωτοι και άχρηστοι και άσχετοι και παντογνώστες, ας πάρουν λοιπόν κάτι σήμερα από την χάρη του Ιωάννη για να μάθουν επιτέλους ποια είναι η θρησκεία τους. Ακούστε λοιπόν. Ιωάννης βαπτιστής, Ιωάνναν Ταμπάλ. Ταμπάρλι στα σουμεριακά, που είναι πρόγονος γλώσσα εννοείται των εβραϊκών και της αραμαϊκής γλώσσας, σημαίνει μανιτάρι, που είναι και η ρίζα του ακαδικού όρου ταμπάρου, όπου το ρο αντικαθιστά το λάμδα, κόκκινη βαφή και της λατινικής λέξης τάμπλιον, που σημαίνει κόκκινη φούντα. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλες αυτές οι λέξεις έχουν σχέση με το κόκκινο και με το μανιτάρι. Γιατί ακριβώς έτσι είναι και το χρώμα της αμανίτα μουσκάρια, το λεγόμενο ιερό μανιτάρι. Το όνομα λοιπόν και ο χαρακτηρισμός του Ιωάννη του Βαπτιστή στην Καινή Διαθήκη, κρατηθείτε, κοινοποιήστε, δεν σημαίνει τίποτα περισσότερο από μανιτάρι με κόκκινο καπέλο. Το ακούτε? Μανιτάρι με κόκκινο καπέλο. Αυτός λοιπόν που έχει τη χάρη, εντάξει, Ιωάνναν, αυτός που έχει τη χάρη του Ιαχβέ και είναι ένα μανιτάρι με κόκκινο καπέλο. Αυτό σημαίνει Ιωάνναν Ταμπάλ. Και συνεχίζουμε. Ωστόσο, με την προσθήκη του όρου ταμπάλι, οι Ευαγγελιστές βρήκαν την ευκαιρία να τον παρουσιάσουν σαν βαφτιστή του Ιησού και των άλλων. Γιατί το μετέφεραν έτσι, ότι σημαίνει αυτόν που βουτάει στα νερά και άρα βαφτίζει κάποιον. Οπότε τι έκανε ο Ιωάννης ο βαπτιστής? Στα Ευαγγέλια λοιπόν συναντάμε πολλά ονόματα του μανιταριού που χρησιμοποιούνται για λογαριασμό του ιδιότυπου προφήτη της ερήμου και έλεγε, ξέρω εγώ, αυτός δε ο Ιωάννης είχε το ένδυμα αυτού από τριχών καμήλου, και κάνει μια ανάλυση το τι ακριβώς σημαίνει, και στη συνέχεια, ακούστε και αυτό, η δε τροφή αυτού ήτο ακρίδες και μέλι άγριων. Όπα, μείνε μαζί μου, άκου. Η δε τροφή αυτού ήτο ακρίδες και μέλι άγριων. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι συγκρατηθείτε. Αυτή η φράση έχει σπαζοκεφαλιάσει και έχει πονοκεφαλιάσει πάρα πολλούς ερμηνευτές και αναλυτές της Καινής Διαθήκης. Να τρώει ακρίδες? Χόρτα δηλαδή έτρωγε? Όχι, έτρωγε λέει ακρίδες. Τις κανονικές ακρίδες που κάνουν αυτούς τους θορύβους και άγριο μέλι. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Έδωσαν λοιπόν την απάντηση οι θεολόγοι πως μάλλον έτρωγε χαρούπια. Δηλαδή αυτές οι ακρίδες που αναφέρονται, ότι έτρωγε χαρούπια.
Δυστυχώς όμως οι χαρουπιές δεν φυτρώνουν στην έρημο και έτσι οι θεολογικές συζητήσεις συνεχίστηκαν κι άλλο. Αφού είναι στουρνάρια, αφού είναι βόδια, αφού είναι ηλίθιοι, αφού είναι στόκοι, αφού είναι αμόρφωτοι, θέλουν με το έτσι θέλω να δώσουν μία απάντηση χωρίς να υπάρχει λογική από πίσω. Αυτοί είστε. Έτσι έχετε μάθει. Δεν μπορείτε να αντικρούσετε καμία αλήθεια, γιατί όποιος σας κάνει επίθεση στη θρησκειούλα σας, αχ αμάν, απειλούμαστε από τον κακό θετικό, έτσι, κοτούλες μερικοί, και δεν μπορούν να σκεφτούν ότι δεν υπάρχει περίπτωση καμία να αφίονται χαρουπιές εκεί, όπως λένε αυτοί οι ηλίθιοι οι ερμηνευτές. Άρα λοιπόν τι έτρωγε? Ακρίδες? Είτε λοιπόν το ζώο είτε εκείνο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έτρωγε πραγματικά ο Ιωάννης ο βαφτιστής, που μόλις τώρα λοιπόν αναφέραμε ότι σημαίνει μανιτάρι με κόκκινο καπέλο. Το όνομά του. Μανιτάρι με κόκκινο καπέλο. Και υπάρχει σήμερα κόσμος που πραγματικά ακόμα πηγαίνει στην εκκλησία και τα πιστεύει όλα αυτά τα παραμυθάκια. Έλεος, έλεος. Ξυπνήστε. Φαίνεται λοιπόν τελικά πως πίσω από αυτήν την ενιγματική φράση κρύβεται ένα απλό λογοπαίγνιο. Θα σας πω τώρα τι έτρωγε ο Ιωάννης. Βασισμένο στις σημιτικές λέξεις γκομπάι, γκίμπα, που σημαίνει ακρίδα, και την λέξη γκαμπά, που σημαίνει τι, μανιτάρι. Η αναλογία αυτή δεν είναι τυχαία. Και οι δύο λέξεις κατάγονται από την σουμεριακή ρίζα γκουγ, που σημαίνει θύλακας. Όπως λέμε σήμερα ο θύλακας της Γάζας. Σε ό,τι αφορά λοιπόν την ακρίδα, ο θύλακας είναι το κουκούλι, πού να καταλάβει τώρα ο κόσμος τι διαβάζω, από όπου βγαίνει η νύμφη του εντόμου, ενώ σχετικά με το μανιτάρι, ο θύλακας ταυτίζεται με τον βολβό του. Αλλά και η διαδεδομένη ερμηνεία των χαρουπιών δεν βρίσκεται μακριά από την αλήθεια, γιατί όπως είδαμε ήδη, στα ακαδικά έχουν το ίδιο όνομα με το μανιτάρι. Δηλαδή τι? Βρήκαν ότι στα ακαδικά το μανιτάρι και το χαρούπι έχουν το ίδιο όνομα. Έλαντε όμως που δεν φύονται χαρουπιές σε ερήμους. Άρα απαντήστε μου λοιπόν εσείς όλοι που καταλάβατε το βίντεο. Τι έτρωγε ο Ιωάννης ο βαπτιστής? Ευχαριστώ πολύ, να είστε όλοι καλά. Μανιτάρια έτρωγε και όλα τα υπόλοιπα είναι μπουρδες. Ακρίδες και μέλι άγριο δεν έτρωγε. Μανιτάρια και μέλι άγριο κατά 99% έτρωγε. Αυτή είναι η λογική απάντηση την οποία δίνει ο Τζον Μάρκο Αλέγκρο σε ένα μόνο σημείο. Προσέξτε, σε ένα μόνο σημείο, μετά από επίπονη ανάλυση που έχει κάνει σε όλα τα ονόματα που αναφέρονται στην Καινή Διαθήκη. Ιησούς, Ιωάννης, Ιωσήφ, όλα αυτά. Ιάκωβος, Πέτρος, θα τα πούμε στο μέλλον. Είναι ένα βιβλίο 200 και σελίδων. Θα έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα. Κοιτάξτε, όλα αυτά κάποια στιγμή θα τα φάνε μερικοί στη μάπα, και όπως ακριβώς με βρίζουν σήμερα σε όλη τη διάρκεια του βίντεο, θα χαρώ πάρα πολύ να συνεχίσουν να με βρίζουν και στα υπόλοιπα, γιατί έτσι απλά αποδεικνύουν ότι με το βρυσίδι δίνεις δίκαιο στον θετικό, δίκαιο, και εσύ ο ίδιος δείχνεις ότι είσαι ένας αμόρφωτος και αστοιχείωδος άνθρωπος, και έτσι θα παραμείνεις. Μέχρι να πεθάνεις θα παραμείνεις ένα μικρό σκουπιδάκι που το μόνο που θα κάνεις θα είναι να παίρνεις τη χαρά ότι κράζεις κάποιον. Εύχομαι λοιπόν η εκπομπή να σας άρεσε. Κάντε like, κοινοποιήστε ελεύθερα όπου θέλετε, για να μπορέσουν να τη δουν όλοι οι χριστιανοί, για να καταλάβουν ότι όντως έχουν πέσει θύματα μιας τεράστιας προπαγάνδας, και το κυριότερο, να καταλάβουν, να είστε καλά για τις καρδιές, δεν σταματάνε μερικοί, να καταλάβουν μερικοί ότι οι πρώτοι χριστιανοί πίστευαν και λάτρευαν σε ένα ιερό μανιτάρι, και αυτούς τους καλούς πρώτους χριστιανούς οι μετέπειτα παπικοί
τους καθάρισαν όλους. Όλους. Και όταν λοιπόν είχαν τελειώσει με αυτούς, συνέχισαν με ποιους? Με τους Έλληνες. Γιατί δεν χόρτασαν να βγάλουν από τη μέση το αντίπαλο δέος τους, που ήταν η δήθεν τάχα μου αιρετική, με περίσσια χαρά και με περίσσια υπερηφάνεια και αλαζονία, αλλά συνέχισαν και με τους Έλληνες. Γιατί, πάρα πολύ απλά, έπρεπε να εξαφανιστεί κάθε ίχνος αναφοράς στο Ιερό Μανιτάρι. Και μάλλον το είχαν πάρει γραμμή ότι στα Ελευσίνα μυστήρια υπήρχε χρήση του Ιερού Μανιταριού Αμανίτα Μουσκάρια, το οποίο ο μοιημένος το χρησιμοποιούσε κατόπιν πολύ αυστηρής προετοιμασίας, με διατροφή, με νηστεία, με καθαρισμούς, με ασκήσεις αναπνοής, αυτά δεν θα τα μάθετε όμως όσοι δεν πρέπει να τα μάθετε, θα μείνουν για πάντα για τους λίγους καλούς και εκλεκτούς, και έτσι πρέπει να είναι. Και ουσιαστικά έμεινε η Εκκλησία χωρίς αντίπαλο, για να μπορούν σήμερα κάποιοι να φουσκώνουν τις κοιλιές τους, ο κόσμος να πεινάει, οι γυναίκες να είναι χωρίς στέγη όσες είναι από ενδοοικογενειακή βία, και να λένε η Εκκλησία δεν τις δεχόμαστε γιατί δεν έχουν το τάδε ή τάδε πιστοποιητικό. Ενώ θα έπρεπε όλες οι γυναίκες με κεφαλαία που είναι από συμβάντα ενδοοικογενειακής βίας να μπορούν να φιλοξενούνται εσαΐ σε γυναικείους κοιτώνες, να έχουν να κάνουν με γυναίκες της πρόνοιας και να περιθάλπτονται και να νοσηλεύονται από προσωπικό που θα είναι μόνο γυναίκες, όχι από άντρες. Μόνο. Αυτό θα πρέπει να συμβαίνει στο σημερινό ρημάδι κράτος που λέγεται Ιουνανιστάν. Όμως τι συμβαίνει? Όλες αυτές οι γυναίκες δεν μπορούν να φύγουν από μια μολυσμένη εστία και μένουν εκεί να ανέχονται κάτι βρώμικους συζύγους που και τις χτυπάνε και τις μιλούν άσχημα και τις... Είδαμε πριν λίγες μέρες τι έγινε. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτός είναι ο Γιάννης, αυτή είναι η θετική ντοπαμίνη, αυτό σημαίνει ηθική, αυτό σημαίνει ένας άνθρωπος. Και αυτό σημαίνει να κάνεις γνήσια πραγματική έρευνα, όχι σε αυτά τα σκουπίδια που κυκλοφορούν έξω. Αυτά. Τίποτα άλλο. Καλό βράδυ σε όλους.